Ιωνισάρα, Πες το. κουιζάκι. Κουιζάκι, τι κουιζάκι. Βρες μου τους followers των ακόλουθων παιχτών της Ευρωλίγκας. Πάμε. Wade Baldwin. Φω. Πήρε τώρα αυτές τις μέρες. Πρέπει να πήρε σίγουρα. 93.000. 105.000 φίλε. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. TJ Shorts. Εκεί πρέπει να είναι κοντά στο Baldwin. 82.000. 91,4. Εντάξει, το να πέφτω 10.000 μακριά δεν είναι κακό. Πάμε. Πάμε στο πρόσωπο των ημερών. Nigel Hayes Davis. Θα έχει πάρει σίγουρα Έλληνες. Θα έχει χάσει Τούρκους. Αμερικάνους λίγους. 122.000. 274.000. Έκανα τρελή λάθος. Frank Ντιλικίνα. Εδώ να σε δω. Είναι Γάλλος, ήταν ψηλά στο draft, έχει Αμερικανούς σίγουρα followers από όταν έπαιζε στους Knicks, θα είναι ψηλά. Το θέμα είναι άμα το ψηλά είναι 200 ή 100. 173.000. 231.000. Πω. Cody Miller McIntyre. Πιο κάτω, σίγουρα πιο κάτω από όλους πιστεύω. Θα πω 57.000. 59,6. Παίρνω πίσω το αίμα μου για να Nigel Hayes Davis.